Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο... ποιος είναι? Τι θέλει ο Μπάμπης ρε φίλε μου, διακόπτει το βίντεο, αλλά τέλος πάντων ας το σηκώσω. Γεια σου άχρηστε! Τι έγινε? Γιατί ξέρω ότι είσαι πολύ άχρηστος, θέλω να παίξεις τις δύο πίστες που έχω φτιάξει. Να ξέρεις ότι είναι πολύ δύσκολες. Εντάξει. Τι πίστα είναι αυτή ρε Μπάμπη, τέτοια το φτιάχνει και ένα μικρό παιδί? Ρε φίλε, δεν είχα χρόνο. Έπρεπε να πάω στις ελιές. Καλά, εντάξει. Το τερμάτισα, είναι πάρα πολύ εύκολο. Εντάξει, να σε δούμε στην άλλη πίστα. Και αυτή η μικρή είναι, τι έγινε τώρα? Μπορεί να είναι μικρή, αλλά είναι πολύ δύσκολη. Καλά, εντάξει, τώρα έφτασα στον τερματισμό. Τι πώς έγινε αυτό? Η ελιά την τρώσου δίνει μεγάλο εγκεφαλό. Παιδιά, αν θέλετε να φτιάξω εγώ πίστες και να τις παίξει ο Μπάμπης, πατήστε ένα like και μία εγγραφή by αλφα, ναι, και γράψτε στα σχόλια.